και γνώση και εμπειρία και αποτελεσματικότητα στα θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης διαθέτει ο Βασίλης Κουτσιώρης. Αυτό το γνωρίζω όχι μόνο από την εξαιρετική δουλειά που έχει κάνει στο Δίκτυο Ελληνικών Πόλεων για την Ανάπτυξη ως Γενικός Διευθυντής, αλλά και από την συνεργασία μου μαζί του, καθώς ήταν επί σειρά ετών ειδικός σύμβουλός μου σε θέματα ευρωπαϊκών και διεθνών σχέσεων. Είμαι βέβαιος ότι ο Βασίλης Κουτσιώρης θα συμβάλλει καθοριστικά στο να γίνουν τα Βρυλίσια η πόλη που θέλουν όλοι οι κάτοικοι της. Βασίλη μου, καλή σου επιτυχία.